Κύριε Λεβαντή, να σας καλωσορίσω και εσάς. Παρακαλώ, και νομίζω θα άξιζε να ακούσουμε από εσάς κατά πόσο και σε τι βαθμό κοστίζει η βιωσιμότητα στην οικοδομή, στο κτίριο, στις κατασκευές. Ναι. Νομίζω εκεί κάπου θα κινηθείτε και θα είχε ενδιαφέρον να σας ακούσουμε. Σωστά. Καλημέρα και από μένα. Καταρχήν να ευχαριστήσω το Institute of Coating Technology για την τιμή που έκανε στην Eco Veritas και εμένα να κάνω αυτή την παρουσίαση. Κατ' ουσίαν αυτό που θα κάνω σήμερα, θα παρουσιάσω, είναι να διαψεύσω το μύθο ότι η αειφορία έχει κόστος, ότι είναι ακριβή δηλαδή, και αυτό θα το κάνω μέσα από ένα case study πραγματικό, το βλέπετε εδώ. Είναι το πρώτο οικιστικό έργο στην Ελλάδα, το οποίο πιστοποιήθηκε με την πιστοποίηση BREEAM. Είναι μια βρετανική διεθνής πιστοποίηση αειφορίας των κτηρίων. Πολύ γρήγορα, για εμάς στην Eco Veritas, δεν είμαστε τόσο γνωστοί όσο οι υπόλοιπες μεγάλες εταιρείες εδώ. Είμαστε μια εταιρεία διαπιστευμένων assessor, αξιολογητών δηλαδή. Έχουμε στενές σχέσεις με τον BRE και είμαστε και μέλη της Ακαδημίας του BRE, ιδρυτικά μέλη. Η Eco Veritas δεν έχει προέρθει από μια παρθενογένεση. Έχουμε μια συγγενή εταιρεία, η οποία έχει αναπτύξει και κατασκευάσει συνολικά 35.000 τετραγωνικά κτηρίων, κυρίως εμπορικά, αλλά και οικιστικά. Τέλος, η Eco Veritas έχει πιστοποίηση μέχρι σήμερα 355.000 τετραγωνικά με BREEAM και έχουμε 112.000 υποπιστοποίηση. Επίσης, βραβευτήκαμε το 2013 με το BREEAM Country First Award για την πρώτη πιστοποίηση με BREEAM που κάναμε στην Ελλάδα το 2011. Δηλαδή, 2012, πριν 11 χρόνια. Τώρα, το έργο. Ένα οικιστικό έργο στην Αγία Φιλοθεία Μαρουσίου, ένα εμβαδόν οικοπαίδου περίπου 1.800 μέτρα, ένα εμβαδό φύτευσης αρκετά μεγάλο, 720 τετραγωνικά, περίπου 40% του οικοπαίδου, ανοδομή κτηρίου περίπου 2.500 τετραγωνικά και 24 κατοικίες με ένα υπνοδωμάτιο, κρατήστε το αυτό γιατί έχει σχέση με την εμπορική επιτυχία του έργου, 7 μεζονέτες με 2 υπνοδωμάτια, μία μεζονέτα 2 υπνοδωματίων, 2 υπόγεια, 42 θέσεις στάθμευσης και 33 αποθήκες. Οι συντελεστές του έργου, η ανάπτυξη έγινε από την εταιρεία Sustain, τα αρχιτεκτονικά από την Pieris Architects, μηχανολογικά ΤΕΜΕΚ ΑΕ, στατικά ο Γιώργος Βροχίδης, μελέτη φωτισμού Άρης Κλονιζάκης, περιβαλλοντική σύμβουλη Terra Nova και σύμβουλα αειφορίας και BREEAM Assessor, η δική μας εταιρεία Eco Veritas. Το έργο λοιπόν πιστοποιήθηκε με την πιστοποίηση BREEAM με μια κατάταξη, rating δηλαδή very good. Τώρα, στην επιλογή των κριτηριών που θα παρουσιάσω, της BREEAM, προσημόρφωση, ο developer Sustain κατηγοριοποίησε τα κριτήρια κατά κόστος, δηλαδή τι θα κοστίζανε σε αυτόν, στα no cost, δηλαδή που έτσι κι αλλιώς θα τα έκανε, του χαμηλού κόστους και του υψηλού κόστους. Ενδεικτικά, στο χαμηλό κόστος είχαμε την έκδοση ενός home user manual για κατοικίες και τις κοινόχρηστες εγκαταστάσεις, ήδη υγιεινής με χαμηλή κατανάλωση νερού. Συνήθως αυτά είναι και τα πιο εύκολα που μπορεί να ικανοποιήσει κάποιος, σύμφωνα με το πρότυπο. Στον αρχιτεκτονικό σχεδιασμό, στον ενεργειακό σχεδιασμό και προδιαγραφές, όπως θα περιμένατε, ένα πιστοποιητικό ενεργειακής απόδοσης ΑΣΥΝ, φωτισμό LED, χρονοδιακόπτες και ανιχνευτές κίνησης σε όλους τους κοινόχρηστους χώρους και φωτοβολταϊκά net metering στην κοινόχρηστη παροχή. Επίσης, κάτι που προφανώς το ξέρετε καλύτερα από μένα, βαφές, βερνίκια, κόλλες, πλακιδίων και όλα αυτά τα υλικά με χαμηλές εκπομπές πτυτικών οργανικών ενώσεων, τα γνωστά low VOC. Τέλος, μία μελέτη προσβασιμότητας με προδιαγραφές της BREEAM, που κατ' ουσίαν είναι κάτι τι αυστηρότερη από το αντίστοιχο ελληνικό regulation. Στις προδιαγραφές χαμηλού κόστους είχαμε κατάλληλα ανοίγματα για φυσικό φωτισμό και θέα, κοινόχρηστους κάδους κουμποστοποίησης, κάδια ανακύκλωση σε κάθε κουζίνα, φύτευση με ενδυμικά μισογειακά φυτά και υπόγεια άρδευση με αισθητήρες βροχής, εξοπλισμός προστασίας των δομικών στοιχείων στα υπόγεια από συγκρούσεις με αυτοκίνητα και ανεξάρτητες ζώνες ενδοδαπέδιας θέρμανσης και στα υπνοδωμάτια, το τονίζω αυτό, σε όλες τις κατοικίες. Και τέλος, το υψηλό κόστος
Home office σε όλες τις κατοικίες. Θα δούμε σε επόμενο slide τι σημαίνει αυτό. Πρίζες για ηλεκτρική φόρτιση αυτοκινήτων σε κάθε θέση στάθμευσης και μηχανική ανελκυστήρια MRL, η γνωστή χωρίς μηχανοστάσιο, η οποία είναι και η πιο αποδοτικά ενεργειακά. Κάτι που το ξέρετε καλύτερα από μένα. Υπήρξε λοιπόν συμμόρφωση με τα κριτήρια της BREEAM και συγκεκριμένα για τα ανώτατα επίπεδα εκπομπών VOCs, για τα υλικά βαφές και πετροβάμβακες, approved VOC certificate από την BREEAM, το Eurofins Indoor Air Comfort Gold, κόλλες πλακιδίων, αρμόστοχοι, αυτοεπιπεδούμενα δάπεδα κλπ, έμικο DC1+. Φύτευση. Στόχος η αύξηση και βελτίωση της οικολογικής αξίας και βιοποικιλότητας του οικοπαίδου. Έγινε μία φύτευση με ευρεία ποικιλία ενδυμικών μεσογειακών φυτών με 25 είδη. Όπως είπα και πριν, 720 τετραγωνικά φυτέψεων, υπόγεια άρδευση με αισθητήρες βροχής και ένα 5ετές πλάνο διαχείρισης, το οποίο εκπονήθηκε από γεωπόνο. Home office. Ήρθε για να μείνει. Αποτέλεσμα της εποχής του COVID. Τι είναι αυτό? Είναι ένα ελάχιστο πλάτος, ένα 80 σε τοίχο, για τοποθέτηση, όπως βλέπετε δεξιά, ενός γραφείου, μιας καρέκλας και ραφιών βιβλιοθήκης. Πρέπει να έχει επίσης επαρκή φυσικό αερισμό ή μηχανικό εξαερισμό, επαρκή φυσικό φωτισμό, 2 μπρίζες 220 V και 2 μπρίζες voice data. Υπάρχει ένας μύθος ότι τα αειφόρα κτίρια κοστίζουν περισσότερο. Πριν σας δώσω το ποσοστό τι κόστισε η αειφορία στο Oxygen, θέλω να σας παρουσιάσω τους 8 παράγοντες που καθορίζουν το κόστος. Και το πρώτο είναι πιο ακριβό που τι. Για παράδειγμα, ο Λεβαντής κτίζει με ένα α στάνταρ, ο Παπαδόπουλος κτίζει με ένα άλλο. Άρα, το τι θα μας κοστίσει εξαρτάται από το δικό μας επίπεδο με το οποίο κτίζουμε. Ας το πούμε ποιότητα. Δεύτερον, χρονικό στάδιο εφαρμογής. Έχει μεγάλη σημασία πότε θα μπει ο consultant σε ένα έργο. Ιδανικά πρέπει να μπει κατά το brief τη χρονική στιγμή που δίνουμε το brief στον αρχιτέκτονα. Έτσι θα μειώσουμε τρομακτικά τα κοστολόγια. Τρίτον, εμπειρία συμβούλων αειφορίας. Να ευλογήσουμε και τα γένα μας. Η αειφορία έχει τεράστια ποικιλομορφία και είναι σημαντικό οι σύμβουλοι να είναι έμπειροι σε διαφορετικά θέματα. Αρχιτεκτονικά, στατικά, μηχανολογικά, ακουστική, φωτισμός και πολλά άλλα ακόμα. Τέταρτον, βαθμός και κατάταξη πιστοποίησης. Το τι βαθμό θα πάρουμε καθορίζει και το κόστος. Για παράδειγμα, υπάρχει το BREEAM Pass, υπάρχει το BREEAM Good, το Very Good, το Excellent. Όσο πιο ψηλά στοχεύουμε, προφανώς θα ανέβει και το κόστος. Κάτι που δεν πρέπει να ξεχνάμε είναι ότι τα συστήματα πιστοποίησης αειφορίας αξιολογούν και το οικόπεδο. Μην κοιτάμε μόνο το κτίριο. Στην BREEAM το 24% της τελικής βαθμολογίας κατ' ουσίαν είναι η αξιολόγηση του οικοπαίδου, εκ των οποίων το μισό, δηλαδή το 12%, αφορά πώς θα διαχειριστούμε τη φύτευση ή μάλλον καλύτερα τη χλωρίδα και την πανίδα του οικοπαίδου και το άλλο 12% έχει σχέση με τη θέση του ακινήτου και τις προσβάσεις που έχει στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Άλλος παράγοντας, ωριμότητα της ελληνικής αγοράς. Και εδώ πάμε καλά την τελευταία πενταετία. Τι εννοώ? BIM, ακούσαμε πριν, EPDs ή πιστοποιήσεις όπως το Eurofins. Αυτά, όταν τα λέγαμε πριν 5 ή 6 χρόνια, ήταν άγνωστες λέξεις. Σήμερα φυσικά η αγορά έχει αλλάξει. Άλλος παράγοντας κόστους, το οποίο το κληρονομούμε εδώ, είναι η ποιότητα των εθνικών υποδομών. Τι εννοώ εδώ? Ρεύμα. Το ρεύμα δικτύου που έχουμε στην Ελλάδα ακόμα και σήμερα είναι σχετικά βρώμικο. Γιατί? Ποια είναι η σχέση μεταξύ ΑΠΕ ή ο λόγος και λιγνίτη που καίει φυσικό αέριο? Παράδειγμα, μία αντιλαία θερμότητας στην κατηγορία της ρύπανσης στην BREEAM αξιολογείται σύμφωνα με τις εκπομπές που υπάρχουν του μονοξιδίου του αζότου του εθνικού μας δικτύου. Έτσι λοιπόν, μία ίδια αντιλαία θερμότητας με COP π.χ. 4 στην Ελλάδα θα πάρει 2 credits, στην Ιταλία όμως, που το μείγμα του ρεύματος είναι πολύ πιο καθαρό, λόγω των υδροηλεκτρικών, θα πάρει περισσότερα credits. Τελευταίο και πολύ σημαντικό είναι
Η καρδιά, το όραμα και η ευρηματικότητα. Και εδώ εννοώ την ανωτέρα διοίκηση. Τι μας έχει δείξει η εμπειρία? Ότι για να πετύχει η μετάβαση στην αειφορία πρέπει να το πιστέψει η ανωτέρα διοίκηση και να το περάσει κάτω σε όλη την εταιρεία. Κάτω δεξιά βλέπετε τον Οδυσσέα. Δεν εννοώ ότι η πιστοποίηση είναι μια Οδύσσεια, απλά αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι όταν δουλεύουμε μέσα σε ένα σύστημα αειφορίας, επειδή υπάρχει ένα πλαίσιο αλλά έχουμε ελευθερία, χρειαζόμαστε την ευρηματικότητα και το πολυμήχανο όλων των εμπλεκομένων. Πολύ γρήγορα, αυτό εδώ το slide δείχνει την ποικιλομορφία της αειφορίας. Εδώ είναι οι 10 κατηγορίες της BREEAM, οι οποίες αξιολογούν, και θα αρχίσω από το πρώτο ποσοστό της ενέργειας, το οποίο θα δείτε ότι είναι 13% της τελικής βαθμολογίας. Τόσο λίγο. Το υψηλότερο ποσοστό, και είναι η αγαπημένη μου κατηγορία, είναι υγεία και ευεξία. Το ακούσαμε από τους δύο προλαλήσαντες σήμερα. Το παγκόσμιο κίνημα της αειφορίας αυτή τη στιγμή έχει θέσει ως προτεραιότητα την υγεία και ευεξία των ενίκων. Δηλαδή πηγαίνουμε προς ένα ανθρωποκεντρικό σχεδιασμό και προδιαγραφές κτηρίων. Τέλος, το περιβόητο ποσοστό. Το κόστος λοιπόν εφαρμογής της πιστοποίησης BREEAM δεν ξεπέρασε το 2,5% του κατασκευαστικού κόστους. Κατασκευαστικό κόστος εννοώ χωρίς την αξία του κοπέδου. Να σας το πω και σε απόλυτα νούμερα, το Oxygen κόστισε 4,3 εκατομμύρια ευρώ και η πιστοποίηση BREEAM κάτω από 100.000. Τι εννοώ πιστοποίηση BREEAM 100.000? Ένα μικρό κομμάτι BRE fees, Eco Verita fees και τα υπόλοιπα, οι επιβαρύνσεις σε μικρομελέτες και επιπλέον προδιαγραφές. Δεν μπορούμε να εξαγάγουμε συμπεράσματα για υπεραξίες πριν πιστοποιηθούν και άλλα οικιστικά έργα. Είναι το πρώτο. Στα εμπορικά το έχουμε κάνει και έχουμε μια πολύ καλύτερη εικόνα. Η πλειονότητα των αγοραστών δεν έχει ακούσει για τον BREEAM, είναι προφανές γιατί μιλάμε για ιδιώτες, έτσι. Δεν έχουμε ένα εμπορικό ακίνητο με μια ομάδα μηχανικών που κάνει due diligence κτλ. Επίσης, η πλειονότητα δεν έδειξε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τις τεχνικές λεπτομέρειες. Πάλι γιατί είναι ιδιώτες. Όμως, κρατήστε κάτι. Αντιλήφθηκαν το κτίριο ως ποιοτικά ανώτερο από τα ανταγωνιστικά χωρίς πιστοποίηση. Η αντίληψη για την έννοια της ποιότητας μπορεί να διαφέρει από άτομο σε άτομο. Πιστεύω όμως ακράδαντα ότι η ποιότητα εξελίσσεται και ταυτίζεται με την αειφορία, η οποία σηματοδοτεί το μέλλον των κατασκευών και του real estate. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Λεβαντή.